Τι γίνεται αυτός ο τόπος σήμερα? Πιστεύετε ειλικρινώς ότι υπηρετείτε την Ελλάδα σήμερα? Μα ο ελληνικός λαός που θα σας δει στο βήμα θα καταλάβει αν έχει πρωθυπουργόν. Πρωθυπουργό δεν έχουμε, κύριε Παπανδρέου. Δεν είστε σε θέση να κυβερνήσετε. Την κυβέρνησή σας δεν τη διευθύνετε. Και δεν σας απασχολεί παρά το πάθος σας που το εκφράζετε με ύβρις. Μπας και εγώ έρθω στην εξουσία, μπας και το κόμμα μας έρθει για να φέρει την κάθαρση. Θα τη φέρει την κάθαρση, κύριε Παπανδρέου. Αυτό σας το υπόσχομαι. Δεν το γλιτώνετε. Ο λαός επιβάλλει την κάθαρση και απάνω εκεί κρίνεται σε τελική ανάλυση ο πολιτικός αγώνας. Η κάθαρση των σκανδάλων αποτελεί όρον επιβίασης του έθνους. Αυτήν την υπόσχεση έδωσε η Νέα Δημοκρατία, αυτή την εκπληρώσει, κύριε Πρόεδρε, και με αυτό τερματίζω. Ο κύριος Πρόεδρος Κυβερνήσεως. Την απάντηση θα την έχετε, κύριε Μητσοτάκη, στην επόμενη ομιλία μου. Στη Βουλή. Αυτό δεν ήταν η ομιλία μου. Αυτό ήταν μια απάντηση και θα έχετε την ευκαιρία να απαντήσετε. Κύριε Μητσοτάκη, θα σας πω κάτι. Δεν φοβούμαι να σας ακούω. Ποτέ δεν έχετε κατορθώσει να διαμορφώσετε μια λογική, ένα λόγο άρτη που να μην περιέχει ουσιαστικές ύβρις. Αν και έχετε πάντοτε δίπλα σας ικανούς συνεργάτες, σας το έχω ξαναπεί. Και όταν μιλάτε για ύβρις, εγώ ούτε μία λέξη δεν χρησιμοποίησα σε βάρος σας. Και αν... Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε, παρακαλώ. Η μνήμη της μεγάλης προδοσίας του 1965. Είναι η μνήμη της μεγάλης προδοσίας. Κύριε Μητσοτάκη, να μιλήσετε όσο θέλετε. Όσο περισσότερο ομιλείτε, τόσο περισσότερο κάνετε σαφές ότι μόνον το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα έχει πρόγραμμα και λύση για τα προβλήματα της χώρας. Καληνύχτα σας.